Η αλήθεια είναι πως παρά το γεγονός ότι πολλοί πιστεύουν πως η ακράτεια ούρων είναι ένα πρόβλημα που εμφανίζεται κυρίως σε ανθρώπους ιδιαίτερα μεγάλων ηλικιών, στην πραγματικότητα πρόκειται για ένα συχνό φαινόμενο κατά τη διάρκεια της 5ης δεκαετίας της ζωής μιας γυναίκας, ενώ υπολογίζεται πως μία στις 4 γυναίκες άνω των 50 ετών παρουσιάζει ακράτεια ούρων. Τι είναι, λοιπόν, οι πιο κοινοί τύποι ακράτειας και πώς μπορεί μια γυναίκα να αντιμετωπίσει αποτελεσματικά το συχνό πρόβλημα? Ποιες είναι οι κινήσεις που αξίζει να κάνει ώστε να μην επηρεαστεί η κοινωνική της ζωή και να παραμείνει ο εαυτός της? Υπάρχουν, άραγε, προϊόντα που μπορούν να τη βοηθήσουν να συνεχίσει να αισθάνεται ο εαυτός της? Τα είδη της γυναικείας ακράτειας. Υπάρχουν αρκετά είδη ακράτειας τα οποία εμφανίζονται συχνά στον γυναικείο πληθυσμό, με την ακράτεια από προσπάθεια να είναι το πλέον συνηθισμένο. Αφορά κυρίως τις γυναίκες έπειτα από την εμεινόπαυση ή την εγκυμοσύνη, καθώς και εκείνες που υποφέρουν από παχυσαρκία, ενώ μπορεί να παρουσιάζεται και κάθε φορά που το άτομο αυτό π.χ. γελάει δυνατά ή φθαρνίζεται. Από την άλλη πλευρά, υπάρχει και η επιτακτική ακράτεια, η οποία αποτελεί ένα πιο σοβαρό πρόβλημα και συνδέεται περισσότερο με το σύνδρομο υπερλειτουργικής κίστης, αλλά και κάποιες νευρολογικές παθήσεις. Όσον αφορά την μεικτή ακράτεια, παρουσιάζεται και με τις δύο μορφές που προαναφέρθηκαν, ενώ η ακράτεια από υπερπλήρωση αφορά ουσιαστικά την ανεξέλεγκτη ροή ούρων λόγω αδυναμίας και ένωσης της ουροδόχου κίστης. Τα μέτρα προστασίας. Πώς μπορεί, λοιπόν, μια γυναίκα η οποία διανύει την 5η δεκαετία της ζωής και πάσχει από ακράτεια να αισθάνεται κάθε στιγμή καλά με τον εαυτό της και να διατηρεί σε υψηλά επίπεδα την ποιότητα ζωής της? Υπάρχουν σίγουρα μερικές κινήσεις που αξίζει να κάνει και συγκεκριμένα προϊόντα τα οποία μπορεί να προμηθευτεί, τα οποία θα τη βοηθήσουν να διατηρήσει την αυτοπεποίθησή της, ακόμη κι αν η ακράτεια βγει από νωρίς στη ζωή της. Το βάρος και η διατροφή. Το βάρος και το περιττό μπορεί να επηρεάσει κατά πολύ την κατάσταση ενός ατόμου που πάσχει από ακράτεια. Το γιατί εντοπίζεται στη πίεση που ασκείται στην περιοχή της κοιλιάς και συνεπώς την κίστη. Είναι, λοιπόν, σημαντικό να διατηρεί μια γυναίκα με ακράτεια το βάρος της σε φυσιολογικά επίπεδα. Όσον αφορά τη διατροφή, υπάρχουν ορισμένα tips τα οποία μπορεί να ακολουθήσει η ασθενής προκειμένου να μην επιβαρύνει τον οργανισμό της. Για παράδειγμα, στην περίπτωση της ακράτειας, καλό είναι να αποφεύγετε το αλκοόλ και ο καφές, τα οποία θεωρούνται διουρητικά και μπορεί να επηρεάσουν τον εγκέφαλο και συνεπώς τα μηνύματα προς την ουροδόχο κίστη. Τέλος, μία ασθενής που πάσχει από ακράτεια καλό είναι να φροντίζει να καταναλώνει αρκετό νερό, καθώς η χαμηλή πρόσληψη υγρών προκαλεί αυξημένη συγκέντρωση ούρων στην ουροδόχο κίστη. Τα κατάλληλα προϊόντα. Ένα ιδιαίτερα σημαντικό κομμάτι σχετικά με την ακράτεια και την αντιμετώπιση της σχετίζεται με τα προϊόντα που μια γυναίκα χρησιμοποιεί. Υπάρχουν ειδικά προϊόντα που έχουν σχεδιαστεί για να καλύπτουν κάθε ανάγκη και ευτυχώς, ΕΝΕΤΕΙ 2018, έχουν εξελιχθεί σε βαθμό που παρέχουν ένα σύστημα τριπλής προστασίας από διαρροές, δοσμές και υγρασία. Για παράδειγμα, στην περίπτωση της ακράτειας ελαφριάς μορφής, η Tenalain Discreet Mini Plus με φτερά και την τεχνολογία συμπίεσης μπορεί να κρατήσει μια γυναίκα έως και 8 φορές πιο στεγνή από την αντίστοιχη πρώτη σε πωλήσει σε διέτα περίοδου. Οι σωστές ασκήσεις. Τέλος, υπάρχουν και συγκεκριμένες ασκήσεις εκγύμνασης οι οποίες μπορούν να βοηθήσουν μια γυναίκα με ακράτεια να επανακτήσει ουσιαστικά τον έλεγχο της κίστης της, ενδυναμώνοντας τους μυς του πιελικού εδάφους, περιμετρικά του πιελικού όστου. Ο λόγος για τις ασκήσεις πέταλ, βίες,
Σύμφωνα με μελέτη που δημοσιεύτηκε πριν από μερικά χρόνια στην επιθεώρηση Annals of Internal Medicine, αποτελούν μια αποτελεσματική, μη επεμβατική λύση για την αντιμετώπιση της ακράτειας και την επανεκπαίδευση της ουροδόχου χρήστης. Ναι, η ακράτεια στα 40 είναι πραγματικότητα για εκατοντάδες χιλιάδες γυναίκες στον κόσμο. Αν πάσχεις και εσύ, όμως, πρέπει να γνωρίζεις πως πρόκειται για ένα πρόβλημα κοινό το οποίο μπορεί να αντιμετωπιστεί και μάλιστα να μην επηρεάσει τη ζωή σου. Υπάρχουν λύσεις που μπορούν να σου παρέχουν την εξαιρετικά ασφαλή και διακριτική προστασία που χρειάζεσαι. Η ακράτεια δεν σε κρατά περιορισμένη από το να ζεις τη ζωή ακριβώς με τον τρόπο που θέλεις και με την να μπορείς να είσαι πάντα ο εαυτός σου. 8 φορές πιο στεγνή αίσθηση σύμφωνα με δοκιμές των προϊόντων DNA Lane Discreet Mini Plus Rich και της αντίστοιχης πρώτης σε πωλήσεις σερβιέτας γυναικείας υγιεινής βάσει στοιχείων Nielsen 2016.